δεν θα ήθελα πραγματικά να χάσουμε την πολύ σημαντική Στρογγυλή Τράπεζα, στην οποία καλέσαμε εκπροσώπους και των τριών εκκλησιαστικών παραδόσεων που συνεργαζόμαστε στο πλαίσιο της Ελληνικής Βιβλικής Εταιρείας, όχι βέβαια ως εκπροσώπους των εκκλησιών τους, αλλά εκπροσωπούν τον εαυτό τους και την δική τους παράδοση, τον Σεβασμιότατο Άγιο Μεσσηνίας, είναι ήδη στο τραπέζι, τον εδέσιμο κύριο Γιώργη Κανταρτζή, με ιδιαίτερη χαρά, επίσης με περηφάνεια, γιατί υπήρξε διδάκτοράς μου, και τον πατέρα Κοντίδη, συγγνώμη δεν σας έβλεπα απέναντι, Ρωμαιοκαθολικό ιερέα, καθώς βεβαίως στο πάνελ θα παρακαλέσω να μετάσχει και ο πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας, ο Σεβασμιότατος Δημητριάδος, και την συζήτηση θα τη συντονίσει ο Διευθυντής της Ελληνικής Βιβλικής Εταιρείας, ο κ. Κοντζηγιάννης. Προχωρώ απευθείας στο θέμα. Η Ελληνική Βιβλική Εταιρεία, από την ίδρυσή της ως ανεξάρτητη Εθνική Βιβλική Εταιρεία, μέχρι σήμερα προσπάθησε να κάνει πράξη την καταστατική της δέσμευση, να τεθεί δηλαδή στην υπηρεσία όλων των εκκλησιών. Εξέδωσε για λογαριασμό πρώτον της Ορθόδοξης Εκκλησίας το Εκλογάριο και το Προφητολόγιο, δύο λειτουργικές εκδόσεις. Για λογαριασμό των Ευαγγελικών Εκκλησιών τη βίβλο σύμφωνα με τον αποδεκτό από την παράδοσή τους κανόνα. Και τρίτον, για λογαριασμό της Καθολικής Εκκλησίας την έκδοση Lectio Divina, Θεία Ανάγνωση, μια μέθοδος πνευματικής ανάγνωσης της Αγίας Γραφής. Πώς κρίνεται αυτές τις μέχρι τώρα προσπάθειες? Τι νομίζετε ότι θα έπρεπε να γίνει περισσότερο ή τι πιστεύετε πως θα έπρεπε να διορθωθεί? Υπάρχουν αιτήματα των εκκλησιών που η Ελληνική Βιβλική Εταιρεία θα μπορούσε να ικανοποιήσει? Θα σας απευθύνω το λόγο. Νομίζω ότι η Ελληνική Βιβλική Εταιρεία στα πλαίσια της δράσης των Ηνωμένων Ελληνικών Εταιριών έχει ως κύριο έργο της την έκδοση του κειμένου της Αγίας Γραφής. Ένα κείμενο που είναι κοινό για όλες τις εκκλησίες και μάλιστα και ομολογίες, και μάλιστα αυτό το κείμενο διεκδικεί και την ιερότητά του. Κείμενο εννοείται η μετάφραση. Κείμενο, μιλάω για κείμενο. Άρα λοιπόν δεν μπορεί το κείμενο αυτό να γίνει ούτε σημείο ομολογιακής αντιπαλότητος, ούτε αποκλειστικότητος ομολογιακής, ούτε επίδειξη υπερτερότητας. Θα πρέπει επίσης να κάνουμε μια διάκριση βασική μεταξύ της χρήσεως της Αγίας Γραφής, του κειμένου δηλαδή, της μεταφράσεως, της μεταφραστικής απόδοσης του κειμένου και της ερμηνείας. Η ερμηνεία είναι ένα έργο που εναπόκειται στις εκκλησίες και στις ομολογίες. Άλλωστε, στο καταστατικό σας το λέει αυτό. Και αναφέρθηκε και το θέμα της μετάφρασης. Το θέμα της μετάφρασης δεν μπορεί να είναι ένα έργο ατομικό. Πρέπει να είναι ένα έργο συλλογικό. Και πρέπει να είναι ένα συλλογικό έργο που θα εκφράζει ένα κονσένσους πολιτιστικό. Δηλαδή, μια μετάφραση στη Νέα Ελληνική θα πρέπει να τη διαβάζει ο καθένας και να κατανοεί το κείμενο στα πλαίσια του ελληνικού πολιτισμού. Δεν μπορεί να τη διαβάζει και ένας Άγγλος που ξέρει ελληνικά και να καταλαβαίνει το ίδιο πράγμα. Όταν οι εκφράσεις και οι λεκτικές και οι ιδιωματισμοί δεν είναι ίδιοι. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να συζητούμε ότι υπάρχει ομοιομορφία ή μια ολιστική θεώρηση των δράσεων των κειμένων ή της χρήσης των κειμένων, των μεταφραστικών. Τι σημαίνει αυτό το συλλογικό? Εγώ θα έλεγα διαπολιτιστικό, διομολογιακό. Είναι ίσως το μόνο σημείο σύγκρισης
που μπορούν οι ομολογίες και οι εκκλησίες να συμφωνήσουν σε ένα επίπεδο τοπικό για την απόδοση μιας μετάφρασης. Όχι ερμηνείας. Μην γίνεται το λάθος αυτό. Και να απαντήσω και στον κύριο Καραβιδόπουλο, κατά την άποψή μου, κύριε καθηγητά, δεν ξέρω. Για να μπορέσουμε να κάνουμε έναν διομολογιακό υπομνηματισμό, ερμηνευτικό υπομνηματισμό στην Αγία Γραφή, πρέπει να θέσουμε το μίνιμουμ της επιδίωξης αυτού του υπομνηματισμού. Τι θέλουμε να πούμε μέσα από αυτόν τον υπομνηματισμό. Εάν δεν προσδιορίσουμε τι θέλουμε να πετύχουμε, θα φτάσουμε σε ακροβατισμούς, οι οποίοι ακροβατισμοί θα μας οδηγούν σε διάσταση. Εάν συμφωνήσουμε ότι υπάρχει μια βάση που είναι το πρόσωπο του Χριστού και το γεγονός της σωτηρίας στο πρόσωπό του, τότε μπορούμε να συζητήσουμε πάνω σε αυτό το θέμα. Αν αρχίσουμε όμως να αναλύουμε πώς προσλαμβάνεται αυτός ο Χριστός και πώς κατανοείται αυτός ο Χριστός μέσα από το φίλτρο μιας εκκλησίας ή μιας ομολογίας, θα αρχίσουμε να φτάνουμε σε διαστάσεις. Και είναι ιστορικές αυτές οι διαστάσεις, δεν αμφιβάλλει κανείς. Άρα λοιπόν το ερώτημα είναι, ποιο είναι το μίνιμουμ που αναζητούμε από αυτόν τον υπομνηματισμό. Πολλές φορές κάνουμε το λάθος να φτάσουμε στο μάξιμο της αναζήτησης ή της επιδίωξης, χωρίς να ξέρουμε ποιο είναι το μίνιμουμ της αναζήτησεώς μας. Εάν καταφέρουμε να το πετύχουμε αυτό πριν ξεκινήσει οτιδήποτε, νομίζω ότι θα έχει γίνει ένα σημαντικό βήμα στο να πετύχουμε μια διομολογιακή ερμηνεία. Μάλλον ερμηνευτικό υπομνηματισμό, όχι ερμηνεία. Η ερμηνεία θεωρώ ότι είναι εκκλησιαστικό γεγονός. Όπως και η χρήση του κειμένου είναι εκκλησιαστικό γεγονός και δεν μπορεί να αποτελεί, να είναι προϊόν μιας συμφωνίας 10 ανθρώπων. Μια επικοινωνία με τις τοπικές εκκλησίες και τις κοινότητες χριστιανικές και τις ομολογιακές στην Ελλάδα θα μπορούσε να δει η ελληνική βιβλική εταιρεία τι ανάγκες έχουν και να ανταποκριθούν σε επίπεδο χρηστικότερο. Ευχαριστώ πολύ, Σαφρανιώδη. Πατέρα Θεόδωρε, εσείς πώς τα βλέπετε με τη δική σας? Ναι. Εγώ θα ήθελα να πω ότι οι Έλληνες καθολικοί οφείλουν πάρα πολλά στην ελληνική βιβλική εταιρεία. Εμείς δεν θα μπορούσαμε να είχαμε κείμενο της Παλαιάς και Καινής Διαθήκης στα νέα ελληνικά μόνοι μας. Το γεγονός ότι έχουμε όλες τις εκδόσεις που έκανε η βιβλική εταιρεία και τις οποίες χρησιμοποιούμε ευρέως στην κατοίκηση, στην παιδεία, σε σεμινάρια, σε συναντήσεις και εν μέρει και στη Θεία Λατρεία, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός για το οποίο πρέπει να είμαστε ευγνώμονες. Θα μπορούσε βέβαια και η χρήση εκ μέρους μας να είναι και ευρύτερη. Έτσι, αντί να χρησιμοποιούμε κάποια πιο αμφιβόλου ποιότητας βιβλικά κείμενα ως προς την απόδοση και τη μετάφραση. Αυτό το οποίο θα μπορούσα επίσης να προσθέσω είναι ότι βλέποντας και άλλες εκδόσεις, ας πούμε η Βίβλη του Ιερουσαλήμ, μετά το πόλεμο έγινε μια πρώτη έκθεση. Είδανε όλες τις παρατηρήσεις που ήρθαν από πολλά μέρη. Κάνουν μια δεύτερη, καλύτερη. Ξαναπαίρνουν παρατηρήσεις και κάνουν άλλη μια. Δηλαδή, χρονικά γίνονται όλες εκείνες οι ζυμώσεις που η έκδοση επανεγίνεται καλύτερη, βελτιωμένη, πιο ολοκληρωμένη, πιο ενημερωμένη. Λοιπόν, εάν είχαμε λοιπόν και μια τέτοια διαδικασία, θα ήταν κάτι εξαιρετικό. Δηλαδή, κάνουμε μια πρώτη έκδοση. Εάν είχαμε μαζέψει όλες τις παρατηρήσεις από αυτούς που ασχολούνται με την κλιματική, τις ενορίες, θεολόγους, από διάφορα μέρη και είχατε, έτσι,
κάνει μια δεύτερη έκδοση. Και ενδεχομένως και με την ίδια διαδικασία μια τρίτη. Πόσο δηλαδή θα είχε προοδεύσει και θα υπήρχαν έτσι, εκδόσεις βελτιωμένες. Ίσως έχουμε εμείς στα ελληνικά και κάποιο εμπόδιο σε αυτό, δηλαδή είναι η ρευστότητα της γλώσσας μας. Δεν είναι τόσο σταθερή όσο άλλες ευρωπαϊκές γλώσσες. Δηλαδή είναι μια δημοτική που μπορεί να είναι περισσότερο δημοτική ή λιγότερο δημοτική, καθαρεύουσα, λιγότερο καθαρεύουσα, περισσότερο καθαρεύουσα. Αυτό δημιουργεί κάποιο πρόβλημα και είναι και θέμα συχνά ευαισθησιών και ξέρετε αυτά τα θέματα είναι πολύ δύσκολα. Δηλαδή μπορεί να συζητάμε θαυμάσια μια ομάδα 10 ανθρώπων, αδελφικά, αρκεί κάποιος να ρίξει ένα θέμα γλώσσας ή λειτουργικό για να γίνει ομίγερη χάρη. Λοιπόν, πόσο ευαίσθητοι είμαστε σε αυτά το βλέπουμε. Αλλά εντάξει, παρόλα αυτή την δυσκολία θέλω να πω ότι αυτό το περιθώριο βελτίωσης είναι πολύ σημαντικό. Αυτή τη διαδικασία λέει την ακολουθούμε στην ελληνική εταιρεία. Δηλαδή, αυτή τη διαδικασία, λέει ο Νέντρος Θεόδωρος, την ακολουθούμε στην ελληνική εταιρεία. Δηλαδή, από τις πρώτες εκδόσεις της νέας μετάφρασης της Αγίας Γραφής, υπήρξε ένα feedback που λένε μια συλλέξα, παραβλέψεις, σχόλια που γίνανε και σε επανεκδόσεις τις ενσωματώσαμε. Μένα μου έκανε εντύπωση αυτό που είπατε ότι χρησιμοποιείται εν μέρη η μετάφρασή μας στη λατρεία. Τι θα ήταν εκείνο το κομβικό σημείο που θα ήταν καταλυτικό ώστε να μπει στη λατρεία εξ ολοκλήρου ή τι είναι εκείνο που χρησιμοποιείτε στη λατρεία σας? Από ό,τι κατάλαβα είπατε κάποιες άλλες μεταφράσεις, υπάρχει ευκαιρία. Αν υπήρχε λίγο πιο λόγια για αυτή. Θέμα γλώσσα δηλαδή, επίπεδο γλώσσας. Ναι. Μάλιστα. Λίγο πιο λόγια σε ορισμένα σημεία. Δηλαδή πιο εκκλησιαστική. Πιο εκκλησιαστική ακριβώς. Ναι. Είναι αυτό που επιτρέπει. Βέβαια, ένα σημείο και νομίζω στον κύριο Τράπεζα είναι, ήδη με πρόλαβε ο διευθυντής μας ότι ουσιαστικά η διαδικασία την οποία υπενήσεστε λειτουργεί. Μπορεί να λειτουργήσει και πιο έντονα. Αυτό όμως που είναι και το δικό μας αίτημα και γνωρίζει πολύ καλά ο Σεβασμιότατος είναι η λειτουργική μετάφραση. Δηλαδή, μετάφραση εγνώση ότι θα αξιοποιηθεί ως λειτουργικό κείμενο. Αυτό που δυσκόλεψε την καθιέρωση της μεταφράσεως και διαχείριση ο αείμνηστος του Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος ήταν εκφράσεις και λέξεις οι οποίες δεν ήταν έμμυχες μέσα στο εκκλησίασμα την ώρα της λειτουργίας. Εγώ το έχω θέσει ήδη στην βιβλική εταιρεία και νομίζω ότι προς αυτή την κατεύθυνση θα πρέπει να δούμε πραγματικά. Γιατί βλέπετε σχεδόν είναι αμοιβαία ανάγκη. Δηλαδή αυτό που εσείς λέτε λόγια, εγώ το λέω λειτουργικό. Με την έννοια ότι πρέπει να έχουμε συνείδηση προς η μετάφραση του συγκεκριμένου ευαγγελικού αναγνώσματος και του αποστολικού θα αναγνωστεί εν μέσω λατρείας. Αυτό θα πρέπει ο μεταφραστής να το έχει υπόψη. Ο Έλληνας μεταφραστής, μιλάμε για την ελληνική πραγματικότητα, έτσι. Και μιλάμε για την ελληνόφωνη πραγματικότητα. Εδώ κλείνω και μετά θα επανέλθω να πιεστεί στη συνέχεια. Ο εδέσιμος κ. Καντατζής μπορεί να μας πει τη δική του εμπειρία. Ναι. Η δική μας εμπειρία με την βιβλική εταιρεία και την έννοια της μετάφρασης είναι παλαιότερη, γιατί ξεκινά από την πάντα. Οπότε είμαστε πολύ πιο εξοικειωμένοι, θα έλεγα, με την έννοια αυτή. Και αν μου επιτρέπετε, είναι μια επιπλέον υπηρεσία στην ευαγγελική κοινότητα στην Ελλάδα, σε όλες, ότι συνεχίζουμε και εκδίδουμε αυτή τη μετάφραση. Με άλλα λόγια, συναντούμε την βιβλική εταιρεία όχι με τη νέα μετάφραση, αλλά με την προηγούμενη μετάφραση και πραγματικά υπάρχουν. Το μεγάλο ζήτημα στις δικές μας εκκλησίες είναι αν κρατάμε τη μετάφραση του Βάμβα ή αν χρησιμοποιούμε τη νέα μετάφραση. Στην δική μας λειτουργική ζωή και παράδοση, κεντρικό ρόλο, όπως φάνηκε και από την ομιλία του αγαπητού μας Τζεφ, έχει το κήρυγμα. Εκεί λοιπόν η δική μας δυσκολία δεν είναι τόσο το ύφος της γλώσσας, αν είναι αρκετά δοξολογικό ή ταιριαστό μέσα στην λειτουργία, αλλά είναι αν είναι μια τέτοια γλώσσα που βοηθά στο εξηγητικό και ερμηνευτικό κήρυγμα και στην ερμηνευτική ανάλυση.
η πραγματικότητα είναι ότι κάθε μετάφραση είναι ερμηνεία. Δηλαδή δεν μπορούμε να διαχωρίσουμε την ερμηνεία από την μετάφραση και προφανώς ο ρόλος της βιβλικής εταιρείας δεν είναι να ερμηνεύσει το κείμενο, αλλά είναι να το αποδώσει. Που φυσικά αυτό είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και ας μην ξεγελιόμαστε, μέσα από τις πολλές επιλογές κάνεις αυτές και κατ' ουσίαν ερμηνεύεις. Αυτό αν σαν Ευαγγελική, προσπαθώντας να συνοψίσω το αίτημα των περισσότερων, θα είχαμε είναι να είναι πιο φιδωλή η μετάφραση σε ερμηνευτικές αποδόσεις. Να δώσω ένα απλό παράδειγμα για να μην μιλάω αφηρημένα. Εγώ προσωπικά θέλω πάρα πολύ και στην Εκκλησία, την οποία επιμένω, χρησιμοποιώ πολύ τακτικά τη νέα μετάφραση και για το ανάγνωσμα. Και ιδιαίτερα όταν έχουμε γάμους, δεν έχουμε εμείς ένα σετ λειτουργικών κειμένων που πρέπει να διαβάσουμε, αλλά σχεδόν σε όλους τους γάμους μας θα διαβάσουμε το κείμενο από την Εφεσίους 5. Εκεί λοιπόν που μιλάει για το λουτρό, που υπάρχει προσθήκη του βαπτίσματος, για όσους καταλαβαίνετε, με αναγκάζει πάρα πολλές φορές να επιλέξω να διαβάσω τον Βάμβα από ότι την νέα μετάφραση στο σημείο εκείνου. Σε ένα κείμενο έχοντας μπροστά μου ένα ακροατήριο που είναι πολυπληθές και θα ήταν και όχι εξοικειωμένα απαραίτητα με τα εκκλησιαστικά. Αυτό είναι ένα παράδειγμα του τι εννοώ, ότι ας υπάρχει μια ερμηνευτική λιτότητα στην μετάφραση, κάτι το οποίο θα έκανε, είναι αυτό το μίνιμουμ το οποίο έλεγε ο Σεβασμιότατος, το οποίο συμφωνώ, ας φτάσουμε σε ένα τέτοιο μίνιμουμ και φυσικά μετά η κάθε μία εκκλησιαστική παράδοση μπορεί να ερμηνεύσει, όπως είμαι πληροφορημένη τέλος πάντων, το κείμενο προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση. Έχετε δίκιο σε αυτό. Βέβαια η νέα μετάφραση είχε γίνει σε μια εποχή όπου μεσουρανούσε, για όσους ξέρουν, η good news στην αγγλική, η good enough στα γερμανικά, και είναι πραγματικά, έχουμε διαπιστώσει και έχουμε εισπράξει αυτό το αίτημα για μια πιο literary, όπως λέγεται, μετάφραση που να είναι πιο κοντά στο κείμενο, όπου όμως θα πρέπει να αποδίδει νόημα, γιατί και αυτό είναι η μεγάλη δυσκολία, διότι η βιβλική γλώσσα έχει υπόψη της ένα εντελώς διαφορετικό κοσμοείδωλο και δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό που έκανε ο Βάμβας, που για την εποχή του ήταν βέβαια κορυφαίο, αλλά σήμερα και με τη μεταφραστική αυτή αρχή που εργάστηκε ο Βάμβας και οι συνεργάτες του, σήμερα το κείμενο παραμένει όχι πάντοτε κατανοητό. Όπως ανέφερε στην αρχή, είχαμε κάνει τη μετάφραση, την έκδοση μάλλον του Εκλογαδίου, η οποία δεν έτυχε της αποδοχής που αναμέναμε. Προχωρήσαμε όμως πάλι με παρότριση της Εκκλησίας, της Ορθόδοξης Εκκλησίας, στην έκδοση του Προφητολογίου, όπου εκεί πραγματικά λάβαμε πολύ σοβαρά υπόψη το διαφορετικό γλωσσικό επίπεδο απόδοσης αυτής της μετάφρασης. Και μιλάμε για ένα κείμενο των 70, όπου και για τους ειδικούς είναι εν πολλοίς ακατανόητο. Θεωρείται σεβασμιότατο ότι υπάρχουν οι προϋποθέσεις αυτό το κείμενο να τύχει κάποιας εισόδου στην λειτουργική ζωή της Ορθόδοξης Εκκλησίας? Ανεπισήμως γνωρίζω ότι έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες. Και συνεχίζονται οι προσπάθειες. Δεν έχουν σταματήσει. Εγώ προσωπικά αξιοποιώ αυτή την έκθεση, όπως ξέρετε, από την ώρα που βρέθηκε στα χέρια. Βέβαια, δέχτηκα τεράστιες επιθέσεις, οργανωμένες, συντονισμένες, αξιοποιώντας τη σύγχρονη τεχνολογία. Όμως, διαπιστώσαμε ότι προέρχονται από μια ελαχιστοτάτη μειοψηφία, στην οποία φυσικά δεν δίνουμε τη χαρά να δημιουργεί γεγονότα όταν διαπιστώνουμε ότι είναι στον νόμο, διότι είναι τόσο φανερή η παρουσία του. Τώρα νομίζω πως έχουν ηρεμήσει και εγώ έχω πλήρη συνείδηση ότι την ώρα που αξιολογώ και αξιοποιώ το προφητολόγιο, διδάσκω το λαό. Να σκεφτείτε ότι όταν πρώτο είχαν την εμπειρία, έλεγαν μετά, σήμερα ο Δεσπότης έκανε 2 κηρύγματα, γιατί? Και βέβαια σταμάτησε και κάτι άλλο. Διότι όταν διάβαζα το πρωτότυπο κείμενο, ήταν η καλύτερη ώρα για τους επιτρόπους να βγάλουν το δίσκο. Σταμάτησε. Βεβαίως, να σκεφτείτε όμως για να καταλάβετε και τις δικές μας δυσκολίες, δεν το επιχειρώ στα μοναστήρια. Εκεί όμως, όντως, όταν τελώ εσπερινώ στο μοναστήρι, αφορά τους μοναχούς που υποτίθεται ότι ξέρουν. Άρα δεν υπάρχει λόγος να διδάξω.
Το κάνω στις ενορίες και μάλιστα στην επαρχία, όπου κυριολεκτικά και βεβαίως εκτιμώ ότι όντως είναι φανερή η διαφορά μεταξύ του εκλογαδίου και του προφητολογίου. Η γλώσσα του προφητολογίου είναι θαυμάσια. Δεν μας δημιουργεί κανένα πρόβλημα και τώρα έχουμε πετύχει και το εξής. Επειδή πολλές φορές τα κείμενα επαναλαμβάνονται, αν κάποια στιγμή αποφασίσω να διαβάσω το πρωτότυπο όταν φιλοξενώ αρχιερέα και δεν θέλω να τον βάλω σε πειρασμό, αν είναι ο Άγιος Μεσσηνίας θα μπορούσα να τον βάλω. Τι συμβαίνει? Στο μυαλό των ανθρώπων έρχεται η μετάφραση και αρχίζουν και συγκρίνουν και κατανοούν το κείμενο. Είναι σωτήριο. Πιστεύω ότι εν πωλής είναι θέμα χρόνου και φυσικά ποιμαντικής μέριμνας. Πάντα. Αλλά δεν έχουμε ποιμαντική μέριμνα και αφήνουμε την ώρα των αναγνωσμάτων ή να τα παραλείπουμε αφού κανείς δεν τα κατανοεί ή απλώς ο καθένας να ασχολείται με το μυαλό του με κάτι άλλο διότι δεν καταλαβαίνει τίποτα αυτό το κείμενο το διαβαστεί στο πρώτο. Εγώ είμαι ενθουσιασμένος, πιστεύω ότι είναι θέμα χρόνου και σε πολλές περιπτώσεις θα γίνει κατανοητό ότι το έχουμε απόλυτα ναι. Σας ευχαριστώ. Άγιε Μεσσηνίας, έχετε κάποια αντίστοιχη εμπειρία εσείς στην δική σας επαρχία? Θα πω το εξής. Νομίζω ότι θα συμφωνήσω καταρχήν με τον Άγιο Δημητριάδος ότι είναι θέμα κατήχησης. Το πώς κανείς μπορεί να κατηχήσει τον κόσμο και το πίμνιο για να αποδεχθεί τη χρήση μιας μεταφράσεως. Τώρα, υπάρχει ένα ερώτημα. Κατά πόσον είναι εφικτό να γίνει αποδεκτή μια μετάφραση σε επίπεδο λατρείας, σε επίπεδο λειτουργίας. Και δεν εννοώ με την έννοια της κατανόησης της λεκτικής ή της γραμματικής ή της φιλολογικής, αλλά το πώς μπορεί να ενταχθεί λειτουργικά αυτή η μετάφραση μέσα στην ίδια την εταιρεία. Και εδώ είναι η μεγάλη ευθύνη, νομίζω, σύνολης της Εκκλησίας για τη σειρά συνόδου. Για δύο λόγους. Πρώτον, διότι η ίδια η λατρεία αυτή καθεαυτή είναι λειτουργία εκκλησιαστική και όχι το πώς αντιλαμβάνομαι εγώ τη λατρεία. Το πρώτο. Και το δεύτερο, ότι αυτό το μεταφρασμένο κείμενο στη νέα ελληνική, στην ελληνιστική, ό,τι θέλετε, ποιος θα δώσει την εγγύηση και τη βεβαιότητα της ορθής απόδοσης ως προς το γεγονός της πίστεως ή των δογματικών αληθιών που εκφράζει. Εννοώ για τη χρήση τη λειτουργική του κειμένου. Δεν εννοώ πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε τεχνικά το κείμενο. Καταλαβαίνω. Εκείνο που θα ήθελα έτσι να... Ούτε συμβάλλεται ένα τέτοιο κείμενο. Σε συνοδικό επίπεδο έχει γίνει κατανοητή αυτή η απόλυτη ανάγκη της χρήσης κάποιας μετάφρασης, τουλάχιστον για τα βιβλικά αναγνώσματα στη λατρεία, ή δεν απασχολεί? Υπάρχει ως αγωνία, υπάρχει ως προβληματισμός, υπάρχει, μάλλον αρχίζει να διαφαίνεται ότι είναι αναγκαιότητα να γίνει αυτό. Το ερώτημα είναι όμως ότι όλα αυτά ακόμα δεν έχουν οριμάσει. Γι' αυτό και δημιουργούν αυτές τις συντάσεις. Αλλά και να οριμάσουν, ρωτώ, ποιο κείμενο μεταφρασμένο θα χρησιμοποιήσουμε? Του Βάμβα, των 4 καθηγητών, των 7 καθηγητών, το κείμενο που έχει ο Άγιος Δημητριάδος. Το κείμενο που έχει ο Άγιος Δημητριάδος δεν είναι του Δημητριάδος, είναι της Αυτολογικής Διαπραγμάτευσης. Παράδειγμα, έφερα δικό μου κείμενο. Δεν λέω εγώ το δικό μου. Αυτή τη στιγμή όμως το ότι υπήρξε αυτή η συνεργασία μεταξύ Εκκλησίας Ελλάδος και Ελληνικής Βιβλικής Εταιρείας για την έκδοση του προφητολογίου έχει μια σφραγίδα εγκυρότητας. Έχει μια σφραγίδα εγκυρότητας. Δεν είναι ένα αυθαίρετο κείμενο που το πήρε μια Μητρόπολης και το έφτιαξε μόνη της. Ούτε μόνο της η Βιβλική Εταιρεία το εξέδωσε. Το ότι η Εκκλησία της Ελλάδος ζήτησε, και αυτό είναι προς τιμή και του Προέδρου της Επιτροπής του Αγίου Κεσαριανής, ο οποίος επιμελήθηκε πολύ και αυτή καθ' αυτή την έκδοση, νομίζω ότι για μένα αποτελεί μια σφραγίδα εγκυρότητας και είναι μια πρώτη όντως εμπειρία της Εκκλησίας μας. Εάν θα πρέπει να έρθει με ακόμη πιο μεγάλη και προσοχή να δημιουργήσει προϋποθέσεις αυτό το κείμενο να γίνει ακόμη πιο έγκυρο και ακόμη πιο έγκυρο, αυτό είναι άλλο θέμα. Αλλά αυτή τη στιγμή εγώ στα χέρια μου έχω ένα βιβλίο που λέει «Αυτή η διακονία της Εκκλησίας Ελλάδος». Δεν θέτω το πρόβλημα το να γίνει πιο εύληπτο γλωσσικά το κείμενο ή κατανοητά στο επίπεδο της νόησης. Θέτω το ερώτημα ότι
οι θεολογικές βάσεις, οι θεολογικές εκφράσεις, τη θεολογία που εκφράζουν τα κείμενα αυτά, ποιος θα την εγγυηθεί ότι είναι ορθή? Αυτό ρωτώ, για να μπει στη λατρεία. Αρκεί η συνοπτική διαβεβαίωση ότι είναι ένα κείμενο που το εκδίδει η Αποστολική Διακονία και υπάρχει η έφημη συγκατάθεση της Ιεράς Συνόδου? Αυτό ρωτώ, τίποτα. Έχετε εσείς υπόψη σας μία μέθοδο την οποία θα μπορούσαμε να ακολουθήσουμε ως ελληνική βιβλική εταιρεία ώστε να υπηρετήσουμε αυτή την ανάγκη? Δεν είναι θέμα της ελληνικής εταιρείας, αυτό σας λέω. Είναι θέμα της κάθε τοπικής εκκλησίας. Δεν είναι θέμα δικό σας, είναι θέμα δικό μας, εσωτερικό. Αυτό το πρόβλημα σεβασμιότατα υφίσταται έτσι κι αλλιώς ακόμη, αν θέλετε, και σε αυτά καθεαυτά τα λειτουργικά κείμενα που είναι και έχουν εκδοθεί στα βιβλία της Αποστολικής Διακονίας. Τα λάθη είναι πάμπολα. Γίνονται συνεχώς προσπάθειες βελτιώσεως των λειτουργικών κειμένων με την έννοια των διορθώσεων. Άρα, πάντοτε θα υπάρχει το ερώτημα. Όταν όμως εγγυόμεθα ότι αυτή η μετάφραση είναι από καθηγητές που αναγνωρίζουμε το πόσο έχουν εργαστεί πάνω στα θέματα μεταφραστικά, όταν ξέρουμε ότι είναι μέσα από τα πλαίσια μιας ήδη εμπειρίας με τη μετάφραση των 4 καθηγητών από την Καινή Διαθήκη, δηλαδή δεν ξέρω πόσο αλλιώς θα βρεθεί τρόπος, διότι και όταν λέμε για λειτουργικά κείμενα, τα παλαιοδιαθηκικά κείμενα, τα θεωρείται ας πούμε κείμενα όπως είναι οι ευχές στη Θεία Λειτουργία ή εν πάση περιπτώσει οι ύμνοι που έχουν γραφεί κάποια εποχή και έχουν αυτή τη δομή. Εγώ τα θεωρώ ως επιτοπλίστων και μάλιστα όταν αναφέρονται στη Σοφία και στις παροιμίες ως καθαρά διδακτικά κείμενα που κυρίως με συνέχει το ότι όταν τα διαβάζω, δυστυχώς να ομολογήσω ενώπιον όλων, ούτε οι ιερείς μου δεν τα κατανοούν. Και έχω κριτήριο σε αυτό, διότι όταν διαβάζω τη μετάφραση σιωπούν και αυτοί στο Άγιο Βήμα, όταν διαβάζω το πρωτότυπο, τους ακούω περισσότερο από ότι ακούω τον εαυτό μου που διαβάζει το πρωτότυπο. Συγγνώμη που το λέω έτσι. Λοιπόν, εδώ λοιπόν προέχει εκείνη τη στιγμή θα ακολουθήσω μια παράδοση όπου δέχομαι ως απόλυτα αυθεντικό μια μετάφραση της Παλαιάς Διαθήκης από τα αραμαϊκά ή θα αναζητήσω τι ωφελεί το λαό μου με μια μετάφραση που έχει γίνει και προσεκτικά. Δεν θέτω το πρόβλημα στο επίπεδο μιας σε εισαγωγικά ιερής γλώσσας ενός κειμένου βιβλικού, ούτε λειτουργικού. Δεν θέτω αυτό το ζήτημα. Δεν θέτω ούτε όλες αυτές τις παραδοξολογίες που γράψανε ότι το αρχαίο κείμενο δημιουργεί μέθεξη του ανθρώπου με το Θεό και δεν μπορεί να το δημιουργεί η ελληνική γλώσσα, είναι αλίμονο να μπω σε τέτοιες μεταφυσικές αναζητήσεις ή ερμηνείες. Ερωτώ ένα κείμενο βιβλικό, το «Έω σου έτε και των ιών αυτή στο πρωτότοκο». Πείτε μου ποιος θα το αποδώσει στη νέα ελληνική για να το χρησιμοποιήσουμε στη λατρεία και θα έχει αποδώσει αυτό που θέλει να πει ο Ευαγγελιστής θεολογικά. Και που πάνω σε αυτό ο επίσκοπος ή ο πρεσβύτερος ή ο διάκονος θα κάνει κήρυγμα. Τι είναι αυτό το «Έω σου»? Αυτό λέω και αυτό είναι ευθύνη της Εκκλησίας. Είναι ευθύνη της Συνόδου. Δεν είναι ευθύνη ενός συλλογικού οργάνου καθηγητών. Γιατί θεολογικά η Εκκλησία εκφράζεται μέσα από μια διαδικασία συνοδική και συλλογική. Αυτή είναι η απορία μου εμένα. Δεν είναι η απορία μου αν θα κάνω κατανοητό γλωσσικά το «έω σου». Αλλά το μετατάφτα τι γίνεται. Και εδώ είναι ευθύνη, λέω, δική μας. Τον επισκόπο δεν βγάζω τον εαυτό μου έξω. Πρόκειται να γίνει κάτι σε δεν το ξέρω, δεν είναι δικό μου θέμα. Άρα είναι θέμα της Συνόδου. Και βέβαια δεν θα χαθεί ποτέ το πρωτότυπο. Όχι, δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία αν θα χαθεί όχι το πρωτότυπο. Μα με βάση το πρωτότυπο θα γίνει το κείμενο πιο θεολογικό στη μετάφρασή του. Επειδή η ώρα μας πιέζει, ένα τελευταίο ερώτημα το οποίο θίξατε Άγιε Μεσενία στην αρχή. Νομίζετε, το απευθύνω προς όλους φυσικά, ότι θα ήταν όριμος ο χρόνος για την έναρξη συνεργασίας επιστημόνων από όλες τις χριστιανικές παραδόσεις, ώστε να δημιουργηθεί μια standard version, όπως το λένε, μια standard έκδοση μεταφρασμένης Αγίας Γραφής στα νέα ελληνικά, όπου θα έχει την αποδοχή
όλων των εκκλησιαστικών παραδόσεων στην Ελλάδα. Να αρχίσω από τον αιρέσιμο κ. Φεναντζή. Που είχε εύκολη την απάντηση, η οποία είναι ναι, για οικονομία χρόνου. Βλέπετε, εμείς οι διαμαρτυρόμενοι έχουμε μία άλλη, είναι αυτό το Semper Reformanda που μας δίνει ίσως μία άλλου είδους, πώς να το πω, άνεση να συζητάμε κάποια ζητήματα που βέβαια με πολύ σεβασμό και ενδιαφέρον παρακολουθώ. Αλλά μένοντας το ερώτημα αυτό σαφέστατα και απαντώντας και σε αυτό που ο κύριος καθηγητής είπε, ο κ. Καραβεντόπουλος, είναι πρόκληση, αλλά είναι μια ωραία πρόκληση, ενδιαφέρουσα πρόκληση που θα μας οδηγήσει σε ένα μίνιμουμ, σε μια πολύ λιτή απόδοση πραγμάτων, αλλά νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο στο κομμάτι της κατήχησης εννοούμε και νομίζω είναι κατανοητό, είναι κάτι το οποίο νομίζω είναι εφικτό να γίνει. Όχι εύκολο, αλλά εφικτό. Εγώ ελπίζω να γίνει κάτι τέτοιο και νομίζω ότι για μας θα ήταν μια μεγάλη υπηρεσία. Δηλαδή θα βρίσκαμε κάτι πολύ σημαντικό. Έχω υπόψη μου ότι υπάρχει στα γαλλικά, ας πούμε, η έκδοση της TOB, Traduction Œcuménique de la Bible, λοιπόν, που είναι αποτέλεσμα κοινής εργασίας και μάλιστα έχει και εισαγωγή, το κάθε βιβλίο, γι' αυτό είναι και μεγάλη η τόμη, και οι υποσημειώσεις και τα σχόλια. Οπότε εκεί πέρα υπήρξε μια συνεργασία και αυτό ίσως καλύπτει εν μέρει αυτό που λέτε, κύριε καθηγητά. Πέραν τούτου, νομίζω ότι δεν μπορεί να γίνει κάτι παραπάνω. Δηλαδή, όταν λέμε ότι μπορεί να γίνει από κοινού πάνω σε ένα βιβλίο, ένα σχολιασμός ή κάτι τέτοιο, δεν νομίζω ότι είναι κάτι ρεαλιστικό. Γιατί αν μείνουμε, ας πούμε, σε ό,τι είναι εύκολο και βγάλουμε τα δύσκολα κείμενα, εντάξει, αυτό όλοι το κάνουμε. Αυτό δεν είναι έτσι. Αλλά αν πραγματικά θέλουμε να κάνουμε ένα σχολιασμό ενός βιβλίου και να πούμε αυτό το οποίο έχουμε να πούμε, δεν νομίζω ότι μπορεί να γίνει από κοινού. Αλλά αυτό που είπα προηγουμένως, δηλαδή η εισαγωγή και τα σχόλια, τουλάχιστον στην τόπη, το καταφέραμε και το κάναμε. Και νομίζω και στα Ιταλικά υπάρχει έτσι. Αυτό ήθελα να πω ότι στην Ευρώπη υπάρχουν πολλές οι ούτως λεγόμενες οικουμενικές μεταφράσεις, οι οποίες γίνονται από όλους τους αποδεκτές. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία θα υπήρχε αυτός ο προβληματισμός, θα μπορούσε να γίνει αποδεκτός, αυτό το αίτημα, η ιδέα. Μεταξύ των Ορθοδόξων θεολόγων, όχι για την Ορθόδοξη Εκκλησία. Μην μπερδεύουμε τα πράγματα. Κανένας δεν έχει αντίρρηση να επιτευχθεί μια διομολογιακή μετάφραση των βιβλικών κειμένων. Μιλάω για μετάφραση, όχι για ερμηνεία. Και μακάρι να γίνει αυτό. Μακάρι να επιτευχθεί αυτό. Τουλάχιστον στην Ελλάδα. Αυτό είναι δεύτερη φάση, κύριε καθηγητά. Όταν την κάνετε, θα σας απαντήσει η Ιερά Σύνοδος. Να μου επιτρέψετε να πω ότι αυτό που τόσο αυτονόητα το ζούμε αυτή τη στιγμή, από χθες και σήμερα, δεν ήταν καθόλου αυτονόητο πριν 15 χρόνια. Και επειδή μιλάω συγκεκριμένα για τα 15 χρόνια που έχουν προηγηθεί και που εγώ είχα την ευλογία του Θεού να έχω την εμπειρία της Ιουδαϊκής Εταιρείας, νομίζω ότι χάρη σε όλους, σε αυτούς οι οποίοι ξεκίνησαν την προσπάθεια, και ομιλώ για τους καθηγητές που είναι ανάμεσά μας, και σε όσους συνεχίζουμε την προσπάθεια, χωρίς εγώ να ανήκω στο επιστημονικό επίπεδο και πεδίο, αλλά διακονώντας από την πλευρά της Εκκλησίας Ελλάδος σε αυτή τη θέση, σφυριλατήσαμε ένα κλίμα εμπιστοσύνης, που δεν ήταν αυτονόητο, δεν είναι δεδομένο, αλλά είναι πραγματικότητα. Και πιστέψτε με, είναι χάρη Θεού. Εγώ έτσι το βρίσκω. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε η μόνη οικουμενική προσπάθεια στην Ελλάδα. Δεν έχουμε ούτε Οικουμενικό Συμβούλιο, ούτε άλλες δομές που έχουν άλλο. Κατορθώσαμε λοιπόν, χάρη στην Ελληνική Βιβλική Εταιρεία, να δημιουργήσουμε αυτό το κλίμα εμπιστοσύνη που μας κάνει αυτή τη στιγμή να συνυπάρχουμε σε αυτό το τραπέζι. Δεν ήταν καθόλου αυτονόητο. Άρα, νομίζω ότι αν αυτό αξιοποιήσουμε, μπορούμε να ελπίζουμε σε αυτό που είναι όραμα.
όπως πριν από τη μετάφραση των τεσσάρων καθηγητών, δεν μπορούσαμε να έχουμε αυτό που είναι σήμερα αποτέλεσμα. Και ξέρετε, έχει ακόμη κόπο, αλλά σήμερα όλοι αποδέχονται ότι αυτό είναι ό,τι καλύτερο έχουμε στα χέρια μας. Εάν λοιπόν, νομίζω, το κάνουμε θέμα προσευχής και συνεχίσουμε μέσα σε αυτό το κλίμα της εμπιστοσύνης και της αμοιβαιότητας με ταπείνωση όπως ελέγχθη, η ταπείνωση και η αμοιβαιότητα μας χρειάζεται πάρα πολύ. Γιατί όχι σε 15 χρόνια να ζούμε και να μιλάμε για ένα νέο γεγονός στον ελλαδικό χώρο. Η Ελληνική Βιβλικεταιρεία, επιτρέψτε να πω, έχει δημιουργήσει ένα δεδομένο μέσα στον διαχριστιανικό χώρο. Είναι, συγγνώμη για τη φράση, μοντέλο για τις Ορθόδοξες Εκκλησίες, προκειμένου και αυτές να αναλάβουν ευθύνες, αλλά και μέσα στις βιβλικές εταιρείες έχει τονιστεί πόση αξία έχει αυτή η διομολογιακή εμπιστοσύνη που έχουμε οικοδομήσει όλα αυτά τα χρόνια. Και βεβαίως οφείλεται και στον διευθυντή μας, για να είμαστε δίκαιοι, και θέλω να απονέμω το δίκαιο, και σε όσους έχουν υπεύθυνες θέσεις μέσα στις βιβλικές εταιρείες, όπως είναι οι καθηγητές, και σε όλους μαζί που κάθε φορά που συναντιόμαστε νιώθουμε πραγματικά αδερφοί, που μας συνέχει η διάδοση του Λόγου του Θεού. Εγώ ειλικρινά θέλω να ευχαριστήσω για αυτή την εμπειρία όλων αυτών των χρόνων, δεν ξέρω πόσο θα είναι ακόμα, αλλά σίγουρα ευχαριστώ τον Θεό, γιατί για μένα αποτέλεσε μοναδική εμπειρία ζωής να ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε όταν με ταπείνωση διακονούμε τον Λόγο του Θεού και μπορούμε πραγματικά, χωρίς να προδίδουμε τίποτα απολύτως από την παράδοσή μας και την ομολογία μας ο καθένας, να νιώθουμε ότι διακονούμε έναν λαό που είναι ευλογημένος από τον Θεό, που στη γλώσσα του έχει γραφεί το πρωτότυπο της Καινής Διαθήκης και η μετάφραση των 70 που έχει τεράστια αξία, και μακάρι, όπως λέει ο Σεβασμιότατος, κάποια στιγμή ακόμη και συνοδικά να φτάσουμε να μπορέσουμε να επικυρώσουμε μία μετάφραση που θα δικαιώνει τη συνέχεια της γλώσσας μας, αλλά και το ότι παραμένουμε ζωντανή εκκλησία και ζωντανός λαός. Εγώ σας ευχαριστώ από την καρδιά μου για αυτά. Σας ευχαριστώ όλους και εμείς ευχαριστούμε. Νομίζω ότι φτάσαμε στο τέλος. Ευχαριστώ όλους για την υπομονή σας. Για αυτό το